Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη μου, αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, θα φτιάξω ένα σοκολατένιο, μπισκοτένιο, σιμιδαλένιο χαλβά. Πανεύκολο, αλλά πάρα πολλά ωραίο. Πραγματικά πανεύκολος, όλοι θα τον πετύχετε. Δέστε προσεκτικά το βίντεο, δώστε του ένα like να το έχετε, να το ξαναδείτε όταν θα το φτιάξετε και η επιτυχία είναι εγγυημένη. Θα απολαύσετε έναν υπέροχο χαλβά. Άντε, έναν ησυχία με τον like σου. Εγγραφή στο κανάλι μας όσοι δεν το έχετε κάνει ήδη και να είστε καλά. Έχω και άλλες συνταγές με χαλβά σιμιδαλένιο. Την προηγούμενη φορά μας το έφτιαξες χωρίς τα μπισκότα, μόνο με σοκολάτα. Ναι, τούτος εδώ φίλες μου είναι χωρίς μπισκότον από κάτω. Την επόμενη φορά πρόσθεσα και μπισκοτάκια. Μας άρεσε ακόμα περισσότερο. Τα υλικά είναι. Εν τω μεταξύ θέλουμε λίγο μεγάλη κατσαρόλα, γιατί πετάγεται στο τέλος να μπορούμε να το ανακατεύουμε και να μην καιγόμαστε. Επομένως, έχουμε την κατσαρόλα τούτη με 1250 ml κρύο νερό, 5 φλιντζάνια. Ένα ποτήρι της ζαχαρίτσα τούτη είναι 200 γραμμάρια. Έναν φλιντζάνι σιμιδάλι το κανονικό, όχι το ψηλό, 170 γραμμάρια. Θέλω και τούτα τα κουμπιά, τα τρόμς σοκολάτας, είναι 100 γραμμάρια, να τα δείτε πώς τα χρησιμοποιώ, έχουν όλες οι υπεραγορές, μπορούν να τα προμηθευτούν. Θέλω και τούτα τα chips τα μικρά, τούτα εν decoration φίλες μου, για ομορφιά. Και γεύση, είναι 30 γραμμάρια. 2 κουταλιές ινδοκάριδο, τριμμένων, είναι 10 γραμμάρια. 2 μαστίχες για άρωμα. Κάθε φακελάκι, τούτα έχουν και ζάχαρη μέσα, διότι για να λεστεί μαστίχα θέλει να μπει και λίγη ζάχαρη μέσα. Έχω 2 μαστίχες, φακελάκια είναι 10 γραμμάρια και τα 2. 5 γραμμάρια το κάθε φακελάκι. Ναι, μία βανίλια, άλλα 5 γραμμάρια και έχω και το ωραίο ροδόσταγμα που βγάζω εγώ φίλες μου, είναι 2 κουταλιές 20 ml. Το πυρέξιμο δαμέ είναι διαστάσεων 20 επί 25, 20 το πλάτος, 25 το μήκος. Και έχω βάλει μέσα 9 μπισκότα petit per. Μπορούμε να βάλουμε και ό,τι άλλα μπισκότα θέλουμε. Μορνικόφι, νηστίσιμα. Αν θα την κάνουμε εν καιρό νηστείο, μπορούμε να βάλουμε τα μορνικόφι και σοκολάτα να βάλουμε τη μαύρη που είναι νηστίσιμη. Και πάμε με την εκτέλεση. Να ρίξω που δάμε τη ζαχαρίτσα. Πάει ζάχαρη στο νερό. Ναι, είναι πανεύκολη. Και θα πάει να βράσει. Πάει στη φωτιά μου φίλες μου. Να κατεύχουμε μέχρι να μας λιώσει η ζάχαρη. Τώρα να κάνουμε ένα σιρόπι. Να αρωματίσω το σιρόπι μου από την αρχή. Είναι μαστίχα. Μπαίνει μαστίχα. Και τα 2 φακελάκια από τώρα. Ναι, στο τέλος θα αφήσω το ροδόσταγμα. Τούτα θα τα βάλω από την αρχή. Μπαίνει και βανίλια. Να κάνω ένα αρωματισμένο σιρόπι. Πάντως εμπανεύκολη συνταγή. Περιμένουμε να κοχλάσει. Έβρασε Λίζα. Ναι. Είναι η ώρα για το σιμιδάλι. Πώς κομμυρίζει το σιρόπι φίλες μου. Η μαστίχα παραπάνω. Άντε Μιχάλη πάμε. Ώρα να προσθέσουμε. Μόλις αρχίσει και κάνει τούτες τις φυσαλίδες, αρχίζω και ρίχνω λίγο το σιμιδάλι μου και ανακατεύω. Μην το ρίξετε όλο μαζί, να έχετε το χρόνο να ανοίγει και να μην μένει σε έναν τόπο. Να μην σβολιάσει. Να μην σβολιάσει. Λίγο. Επιαζούμαστε. Και μπορούμε να χαμηλώσουμε και τη φωτιά μας. Χαμηλώστε, ναι, γιατί αφρίζει φίλες μου. Να αφρίσει τώρα, να το προσέξετε τούτο, να μην σας αφρίσει. Γι' αυτό θέλω και τούτη κατσαρόλα. Να το, με βάλετε μικρή κατσαρόλα, το τονίζω. Μόλις αρχίσει και κοχλάζει τούτο, αρχίσω να ρίχνω τα κουμπάκια μέσα. Εγώ βάλα 25. Τούτα όλα είναι 25. Όχι, περισσότερα, διότι κάποια από τούτα είναι να βάλω τα 25, τα άλλα να τα αφήσω για να διακοσμήσω τη πιατέλα μου. Έχει 300 η συσκευασία, εγώ χρησιμοποίησα το 1/3. Φίλες μου, πιάστε μια συσκευασία και ειλικρινά, άμα τον κάνετε μια φορά, τον ωραίο το χαλβά, να θέλετε να το... τον Μιχάλη, να θέλετε να τον ξανακάμετε, είναι εξαιρετικός. Οπότε θα χρειαστεί η συσκευασία. Βέβαια. Θα ρίξω μέσα 1, 2, 3. Παίρνει χρώμα, να. Ναι. Βλέπεις.
Βασικά να δούμε χρώμα. Γιατί ωραίες που Είναι γίνεται. θέμα γούστου. Καθένας μπορεί να βάλει όσα θέλει. Εγώ κάνω το. Με 25 ταμπλέτες σοκολάτας. Να πάρει ένα χρώμα. Άρα θέλει τα 25 κουμπάκια μέσα Ναι, σοκολάτας. εγώ βάλω 25 και τα άλλα δεν είναι ωραίος. Είναι το ωραίο χρώμα να πήρε. Είναι όπως το... Μου δίνει τούτη μυρωδιά, φίλες μου, όπως το hot chocolate. Ένα πίθανος. Τώρα μπαίνουμε και στη Σαρακοστή. Κάμετε το. Θα συντηρηστεί ο χαλβάς. Βέβαια, θα εντυπωσιάσετε ειλικρινά. Οι συνταγές μου είναι εύκολες, εύκολα υλικά να τα βρείτε και να έχετε έναν πολλά ωραίο ξεχωριστό κεραστικό. Χαμηλώνουμε λίγο, φίλες μου, να δούμε την ευκαιρία να ανοίξει το σιμιτάλι που έχουμε βάλει μέσα. Να ψηθεί, να ανοίξει. Είδες που πετάει η Μιχάλη, χαμηλώνουμε. Γι' αυτό ξανατονίζομαι. Μυρίζει σοκολάτα τώρα. Hot chocolate. Ναι. Μην μου πείτε, είναι ειλικρινά, είναι το κάτι άλλο. Για τους λάτρες της σοκολάτας θα λατρέψουν το χαλβά. Σε κάθε συνταγή θα βάλω και την δική μου πινελιά. Αλλά κάτι που ταιριάζει. Θα βάλεις πράγματα που δεν συνδυάζονται και δεν ταιριάζουν. Τον όμως θέλει γνώση. Εντάξει, είναι η πείρα, είναι τα Γνώση χρόνια, και εμπειρία. είναι η μελέτη. Να μην νομίζεις ότι τα ξέρεις όλα, γιατί δεν τα ξέρουμε συνέχεια. Μαθαίνουμε. Κάποιες συνταγές που δεν έκανα και νόμιζα ότι είναι το τέλειο. Βλέπω ότι έχει και κάτι να προσθεθεί και βάλω άλλη συνταγή ύστερα. Έχει πιο τέλειο που το τέλειο, να. Να κάνουμε τις γραμμές και να κάνουμε τα πλαπ που κάνουμε μέσα. Θα αφήνει το σύρμα γραμμές πίσω του. Γραμμές. Ήδη βαρύ το χέρι μου, φίλες μου. Άμα νιώσετε το χέρι σας και δυσκολεύκεται. Πλησιάζεται στο τέλος. Ναι, ήδη τελειώσαμε. Βλέπουμε φυσαλίδες. Και η αναλογία που δίνω είναι τέλεια. Ούτε να έρθει πολύ σφιχτός και πηχτός, αλλά να κόφκεται ωραίος μαρουλάτος. Άτε, φίλες μου, πάει και η τελευταία πινελιά. Το ροδόσταγμα, όχι αθωνερό, βάλω ροδόσταγμα σήμερα. Με τη φλόγα. Θα κλείσω με τη φλόγα, φίλες μου. Θα τον ανακατέψω ακόμα λίγο. Θα πάει στην πιατέλα μας. Πάει στην πιατέλα μας. Πού τον ήταν? Πανεύκολος, φίλοι και φίλες. Πανεύκολο και οι πιο άπειροι Μπορείτε θα τον να το κάνει. φτιάξετε. Ακολουθήστε τις οδηγίες της σελίδας βήμα-βήμα και έχετε σίγουρη επιτυχία. Έναν υπέροχο ξεχωριστό χαλβά που θα αρέσει σε όλους. Πάμε. Πάμε, επειδή έχουμε τα μπισκότα, πάμε έτσι Προσεκτικά. λίγο προσεκτικά. Να μην τα μετακινήσουμε. Αν έχει και μια βοήθεια είναι καλύτερα, αλλά Ναι. δεν πειράζει. Θα δείξω τη σπάτουλα. Ναι, να τα καταφέρω. Έλα, δώσ' μου τη σπάτουλα. Πολλά ωραίος που γίνεται. Κομυρίζει πάντως, ούτε να σου κολλήσει. Εν κολλά εύκολα κιόλας ο χαλβάς, άμα τον ανακατώνεται. Τελειώσε και τούτο. Πάμε. Τα κουμπάκια. Γραμμή, ομόρφα και ωραία. Πάει. Τα ίσια ίσα. Για το είσαι σπασμένες. Βάλε και 16 Πόσες έβαλα? από πάνω. Τώρα, φίλες μου, Διάμεσα να θα ρίξεις βάλουμε και- και από τούτα σταγονίτσες. Κι αν είναι τώρα από βραστός Μιχάλη, κολλού. Τούτα, φίλες, με δικές μου ιδέες, για να δω μια διαφορετική εμφάνιση σε τούτον των ωραίων μπισκοτένιων, όπως έχω πει, σοκολατένιο χαλβά. Θα τα βάλουμε όλα. Βάρ. Τα βάλω και τα 30 γραμμάρια. Μόρφησα το να ικανοποιήσουμε όλα τα γούστα. Άντε, φίλες μου, και πινελιά με ντοκάριδο. Μα δε τι όμορφα, μα δε τι ωραία πράγματα. Δε τι ωραίο. Να μην τα καλύψουμε όμως και τα σοκολατάκια μας. Εντάξει, εγώ το τρώω το εντοκάριδο, το Ναι, θέλω, αλλά εντάξει, θέλω εσύ και για τη θέλεις διακόσμηση. Να μην το αφήσεις, να σπρίσει πολύ. Φίλες και φίλοι μας αγαπημένοι, να δοκιμάσουμε για άλλη μια φορά τον υπέροχο χαλβά το σοκολατένιο. Όπως βλέπετε, ο σημερινός χαλβάς είναι ολόκληρος. Είναι ένας ελαφρύς μυρωδάτος χαλβάς. Σοκολατένιος, Τούτος είναι με πολλά ωραία γεύση. άρωμα. Η γλυκάδα του πολύ ελαφριά και με τα σοκολατάκια Απογείωση. είναι μία απόλαυση. Σιγεία σας. Στην υγεία όλου του κόσμου. Φίλες και φίλοι μου, ακόμα μια συνταγή από την Ελίζα. Με πάρα πολύ αγάπη Για όλους εμάς. για όλους εσάς και για μένα. Δέστε και τους άλλους χαλβάδες που έχω, τους σιμιδαλένιους. Κάντε τους, αλλά και τούτος είναι. Δοκιμάστε τους και θα διαπιστώσετε ότι είναι φανταστικοί. Και στο ψυγείο, φίλες μου. Με μια πλαστική μεμβράνη μπορεί να μπει στο ψυγείο και διατηρείται αρκετές μέρες. Πραγματικά πανεύκολος, όλοι θα τον πετύχετε. Δέστε προσεκτικά το βίντεο, δώστε του ένα like να το έχετε
να το ξαναδείτε όταν θα το φτιάξετε και η επιτυχία είναι εγγυημένη. Θα απολαύσετε έναν υπέροχο χαλβά. Άτε, να ησυχία με τον ελάκι σου. Εγγραφή στο κανάλι μας όσοι δεν το έχετε κάνει ήδη και να είστε καλά. Σία. Καλή συνέχεια σε όλον τον κόσμο με υγεία.